Ελπίζω να σας άρεσαν τα βίντεο που έκανα. Γράψτε σε σχόλια αν είναι ωραία ή όχι. Θέλω να κάνω κι άλλα. Ναι, και θέλω να σας δείξω κάτι. Let's me take a selfie. Πριν λίγο τα έκανα. Έχω πολύ καλό στόχο. Πάμε λίγο εξάσκηση. Αυτό έχει σπάσει. Τι μου συμβαίνει? What the fuck is... Oh, fucked up. Καλά θε. Έλα ρε, πες. Χάλασε. Αυτό εδώ, το σουτ με αυτή την παλίτσα θα είναι αφιερωμένο για όλους. Fail. Πάμε. Έτοιμοι για τα τελευταία. Το πιάσα. Τερματοφύλακας. Γιατί ρε δεν κολλάς? Και τώρα επειδή έχω νευριάσει κολόβαλα, δεν κολλάει. Εγώ το έκανα. Και ναι guys, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Και μπορώ να κάνω βίντεο με ζωγραφική. Τι λέτε? Γράψτε στα comments τι θέλετε να ζωγραφίσω. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα. Και ναι.